Χαίρετε, ονομάζομαι Γιώργος Μαστρογεωργίου και θα σας παρουσιάσω το ιστορικό της τρισδιάστατης κατασκευής του κτηρίου του σηματοτηλεγράφου των Κιθήρων. Όλα ξεκίνησαν με μια παρουσίαση του δόκτωρος κυρίου Μανώλη Κορέ σε μια εκδήλωση του Ινστιτούτου Ελληνικής Ιστορίας στο Ίδρυμα Λασκαρίδη. Εκεί ο κύριος Κορές παρουσίασε στο κοινό μια έρευνα όπου αφορούσε το κτίριο του σηματοτηλέγραφου στο νησί των Κιθήρων και στην οποία παρέθετε όλα τα τεχνικά στοιχεία καθώς και απόψεις του οικοδομήματος όπου ο ίδιος είχε σχεδιάσει με λεπτομερέστατη ακρίβεια. Στο τέλος της παρουσίασης, με εισήγηση εκπροσώπων του Ινστιτούτου Ελληνικής Ιστορίας, των κυρίων Λεωνίδα Τσιαντούλα και Δημήτριου Μπαλόπουλου, μου προτάθηκε να αναλάβω το έργο της δημιουργίας σε τρισδιάστατη ψηφιακή απεικόνηση αυτού του κτηρίου και όχι βέβαια στη σημερινή κατάσταση στην οποία βρισκόταν, αλλά στην πρώτερη αρχική μορφή του, σύμφωνα με τα αρχιτεκτονικά και μηχανολογικά σχέδια του κυρίου Κορέ. Η έναρξη του έργου ξεκίνησε μετά από 3 μήνες και βρισκόμουν σε ανοιχτή επικοινωνία τόσο με τον δόκτωρ Κορέ όσο και με τους κύριους Τσιαντούλα και Μπαλόπουλου. Έτσι ώστε να υπάρχει ένα συνεχής έλεγχος και διορθώσεις όσον αφορά τόσο τα βασικά θέματα της κατασκευής αλλά κυρίως και τις λεπτομέρειες που ήταν άξιες προσοχής. Με τη βοήθεια του πρωτογενούς υλικού καταγραφής μέσω φωτογραφικής κάμερας και drone από τον κύριο Γιώργιο Μαραγκουδάκη αυτού του κτηρίου, μπόρεσαν και δημιουργήθηκαν με τη μέθοδο της φωτογραμμετρίας τα στοιχεία της βασικής κατασκευής, αλλά και του πεδίου στο οποίο εδραζόταν. Στοιχεία φυσικά που σε συνδυασμό με τα σχέδια και τις φωτογραφίες του κ. Κορέ συνέβαλαν στην περαιτέρω κατανόηση του τρόπου κατασκευής αυτού του κτηρίου. Εδώ λοιπόν μπορούμε να δούμε μερικά από τα στάδια της υλοποίησης του τρισδιάστατου μοντέλου. Ξεκινώντας βασικά από την κατασκευή του πεδίου εδάφους. Το μοντέλο αυτό δημιουργήθηκε συμφώνως στολιφθέντων φωτογραφιών και βίντεο και είναι σε υψηλή ανάλυση, σε βαθμό που ξεπερνά τα 3 εκατομμύρια πολύγωνα. Δημιουργήθηκε ένα απλοποιημένο μοντέλο εδάφους που έφτασε περίπου στις 200.000 πολύγωνα, αλλά και πάλι έπρεπε να επαναδιομορφωθεί ώστε να μπορέσει να καταστεί εύκολα διαχειρίσιμο. Και έτσι φτάσαμε στην τελική μορφή με τα 20.000 πολύγωνα. Εκεί πάνω τοποθετήθηκαν τα αντίστοιχα θαμνοειδή φυτά της περιοχής, ώστε να προσδοθεί η αντίστοιχη ρεαλιστικότητα. Προχωράμε στις κύριες πέτρινες κατασκευές και εδώ βλέπουμε το άνδυρο του ιστού των ναυτικών σημαίων. Το πάτωμα, την πέτρινη βάση και φυσικά τον ίδιο τον ιστό με τις σειρμάτινες αντιρρίδες. Προχωράμε στην κατασκευή του άνδυρου, του κυρίου κτηρίου και του πατώματος. Στη συνέχεια έχουμε το δυτικό τοίχο με τον τοιχοβάτη, τις επιστέψεις και τα παράθυρα μετά των πλαισίων τους. Μπορούμε να διακρίνουμε τα πολύγωνα όπου φτιάχνουν το ανάγλυφο της τοιχοποιίας. Εδώ βλέπουμε το βορειοδυτικό τοίχο με τα αντίστοιχα παράθυρα και το κεντρικό σημείο του κτηρίου που δεν είναι άλλο από το παρατηρητήριο. Διακρίνουμε πάλι τα πολύγωνα της κατασκευής καθώς και τα παράθυρα και τη θύρα αυτού. Στην άκρη φαίνονται και τα τμήματα της υδροροής. Εδώ έχουμε το βόρειο-ανατολικό τοίχο, επίσης 2 παράθυρα και με κατάληξη το ανατολικό τμήμα, στο οποίο όπως και στο δυτικό έχουμε 2 μικρές οπές τετράγωνες, οι οποίες διέρχονται του τοιχοβάτη και χρησιμεύαν ως εξαερισμός. Φτάνουμε και στο νότιο τοίχο με τα 2 παράθυρα και τις 3 θύρες. Όλη την κατασκευή στεγάζει κεραμοσκεπή με κεραμέδια τύπου Μασσαλίας. Στο πίσω μέρος διακρίνεται το μονοπάτι όπου βρισκόταν χώρος αποθήκευσης ή άλλων αναγκών, καθώς και ένας ξυλόφουρνος ώστε να καλύπτει τις ανάγκες του προσωπικού. Και τέλος, το πιο σημαντικό σημείο του κτηρίου, ο σηματορικός ιστός, όπου φυσικά και είναι και ο λόγος υπάρξεως του όλου οικοδομήματος. Βλέπουμε τους κινητούς βραχίονες με τα αντίβαρά τους στην άλλη πλευρά και μια ολοκληρωμένη γενική άποψη του τρισδιάστατου μοντέλου. Σε αυτό το σημείο θα σας παραθέσω εικόνες από τη διαδικασία της κατασκευής σε φωτορεαλιστική απόδοση. Στο πρώτο πλάνο η κατασκευή του βορειοδυτικού τοίχου με το ανάγλυφο της λιθοδομής. Εδώ βλέπουμε τα προφίλ των επιστέψεων όπου στη συνέχεια θα μας αποδώσουν σε τρισδιάστατο πλέον την τελική μορφή, όπως φαίνεται στις εικόνες περιμετρικός του κτηρίου.
λεπτομέρεια από το μεταλλικό κάλυμα της τετράγωνης αυτής οπής επί του τοιχοβάτη, ώστε να υπάρχει ο απαιτούμενος εξαερισμός. Οι πλευρές του κτηρίου, όπου ολοκληρώνονται και η λεπτομέρεια από τη θύρα του παρατηρητηρίου. Η νότια όψη και άποψη της κεντρικής θύρας. Εδώ το κεραμίδι τύπου μασαλίας και η κεραμοσκεπή του κτηρίου. Το νότιο μονοπατάκι, το οποίο οδηγούσε στους χώρους αποθήκευσης και στο θολωτό ξυλόφουρνο. Θα πρέπει να επισημάνω ότι η ξέχωρατη μεγάλη και συνεχή βοήθεια από τον κύριο Κορέ μέσα από τις τηλεφωνικές και ηλεκτρονικές επικοινωνίες μας, πολύ σημαντική ήταν και η συνάντηση που είχαμε στην οικία μου, παρουσία και του κύριου Τσιαντούλα, ώστε επιτόπου να δώσει τις απαραίτητες κατευθύνσεις ο κύριος Κορές και διευκρινήσεις. Πράγμα που ήταν πολύ χρήσιμο και καθοριστικό για να γίνουν σημαντικές διορθώσεις, καθώς όσο ολοκληρωνόταν η κατασκευή, νέα στοιχεία αποκαλύπτονταν και παλαιά επανεξετάζονταν. Λόγου χάρη, εδώ βλέπουμε την κατάληξη επί του εδάφους της υδρορώης, η οποία αρχικώς κατασκευάστηκε με μία κλίση και δεξιά την τελική και σωστή εκδοχή της, όπου χώνεται ευθεία στο έδαφος. Ένα άλλο παράδειγμα είναι η κατασκευή των αντίβαρων των βραχιώνων του σηματορικού ιστού. Στα αριστερά έχουμε την αρχική εκδοχή και στα δεξιά την τελική και επικρατεστέρα. Έτσι λοιπόν ολοκληρώθηκαν οι εργασίες σε διάστημα περίπου 3,5 μηνών και η συνολική κατασκευή αποτελείται πλέον από 2.200.000 πολύγωνα και παρακολουθούμε τώρα απόψεις από αυτό το τελικό μοντέλο της ψηφιακής αναπαράστασης των κτηριακών υποδομών του σηματοτηλεγράφου των Κιθήρων. Μετά την δημιουργία των εξωτερικών όψεων του κτηρίου και του περιβάλλοντος του χώρου, σειρά είχε η κατασκευή του εσωτερικού. Μεγάλο βοήθημα αποτέλεσε η λεπτομερής ανάγνωση του αναλυτικότατου επιστημονικού πονήματος του Δόκτωρ Μανώλη Κορέ περί του θέματος, που τα σχέδιά του κατεύθυναν την όλη διαδικασία της τρισδιάστατης δόμησης. Φυσικά, για ακόμα μία φορά χρειάστηκε ένας αριθμός συναντήσεων μαζί του, ώστε να γίνουν οι απαραίτητες επεξηγήσεις και να τεθούν ζητήματα επιτάπητος προς επίλυση. Με αυτά τα εφόδια λοιπόν, ως πρώτο στοιχείο και σημαντικότερο, ξεκίνησε η κατασκευή του μηχανισμού του ιστού του σηματοτηλεγράφου, ο λόγος υπάρξεως δηλαδή του όλου οικοδομήματος. Ο μηχανισμός αποτελείται από μια έξυπνη διάταξη χειριστηρίων, γραναζιών, βραχιώνων και σηματόσκηνων, τα οποία με τον κατάλληλο χειρισμό παρήγαγαν το αντίστοιχο οπτικό αποτέλεσμα προς ενημέρωση των διερχόμενων πλοίων. Στη συνέχεια άρχισε να ντύνεται ο χώρος με τα δομικά του στοιχεία και με αντικείμενα της τότε καθημερινότητας, όπως έπιπλα και συσκευές δηλαδή, όπου η διάταξη και τελική του υφή αποτέλεσε αντικείμενο συζητήσεων επίσης με τον Αντιπρόεδρο του Ελληνικού Ινστιτούτου Ναυτικής Ιστορίας, Αρχιπλοίαρχο εν Αποστρατεία, κ. Λεωνίδα Τσιαντούλα, ώστε να αποδοθεί με ρεαλισμό η τότε λειτουργική κατάσταση του σταθμού μετά του προσωπικού του. Βλέπουμε εδώ απόψεις τους εκάστοτε χώρους από το στήσιμο των αντικειμένων, τα οποία κατασκευάστηκαν ένα προς ένα σύμφωνα με σχέδια και εικόνες της εποχής. Φυσικά, κατά την όλη διαδικασία γινόταν μια σύγκριση του παραγόμενου τρισδιάστατου αποτελέσματος με φωτογραφίες από τα σωζόμενα αρχιτεκτονικά στοιχεία του κτηρίου, ώστε να βαδίζει με σωστή τεκμηρίωση η όλη αναπαράσταση. Εδώ βλέπουμε τον γραπτό διάκοσμο των δωματίων με την αντίστοιχη ψηφιακή αναπαράσταση. Αντίστοιχα, σε όλους τους χώρους ακολουθήθηκε η ίδια διαδικασία, όπως διαφαίνεται και στα συγκριτικά δείγματα, και ήταν το κυριότερο στοιχείο όπου κατέστη η όλη εργασία πολύμηνος.
Τοποθετήθηκαν δε στον χώρο και ανθρώπινες φιγούρες για να γίνει κατανοητή η κλίμακα του κτηρίου και των αντικειμένων και φυσικά για να ζωντανέψει εικονικά ο σταθμός όπως παρακολουθείτε σε αυτό το δοκιμαστικό test animation. Μια συνολική εικόνα του τρισδιάστατου αποτελέσματος του εσωτερικού φαίνεται στις παρακάτω εικόνες, όπου οι χώροι του σταθμού πλέον ξεχωρίζουν και κάνουν κατανοητή τη σύνηθη λειτουργία του. Τέλος, θα παρατηθούν οπτικές της υφιστάμενης δομής σε συνδυασμό με άποψη του τρισδιάστατου μοντέλου τόσο σε εικόνα όσο και σε βίντεο, ώστε ο θεατής να ταξιδέψει νοητά στον χρόνο. Σας ευχαριστώ.